Νούμερο 1. Προσπάθησε να κοιμηθείς τις ώρες σου. Εντάξει, αν δεν μπορείς να μου κοιμηθείς τις 8-9 ώρες, κοιμήσου τουλάχιστον 7 ή 6 όσο πιο ποιοτικές μπορείς. Όχι όμως κάτω από 6. Νούμερο 2. Κράτα μία σταθερή ρουτίνα. Προσπάθησε όμως οι ώρες που θα κοιμάσαι να είναι σταθερές, συν πλην μισή ώρα. Αυτό θα ρυθμίσει τη συντριπτική πλειοψηφία των πραγμάτων στον ύπνο σου. Τώρα, τα όπλα σου για να βοηθηθείς σε αυτό που περνάνε από τα χέρια σου και πρέπει να τα δουλέψεις πολύ άμεσα είναι τα εξής. Νούμερο 1. Ευκολάκι, παίρνεις blue light blockers, μοιάζεις αστείος αλλά βοηθάς πάρα πολύ την μελατονίνη σου. Νούμερο 2. Η καφεΐνη σου 6 ώρες πριν από το ύπνο, δεν τη θέλουμε. Κλείσε το scrolling μία ώρα πριν τον ύπνο, άσε λίγο την ντοπαμίνη. Θα σε βοηθήσει να κοιμηθείς και βαθύτερα και εκεί είναι κάτι το οποίο περνάει 100% από το χέρι σου και για να μπορείς να έχεις ένα καλά ρυθμισμένο βιολογικό ρολόι, 20 λεπτάκια στον ήλιο όσο πιο νωρίς μπορείς μέσα στην ημέρα είναι ένα top tip για να μπορέσεις να παράξεις τη σωστή ώρα μελατονίνη το βράδυ. Αυτά είναι τα κυρίως πράγματα τα οποία περνάνε από τα χέρια σου, δεν απαιτούν ρε εσύ και την τεράστια προσπάθεια.